Λοιπόν, τώρα θα τα ακούσει ο Λεωνίδας. Με αγριοκοιτάζει όταν μιλάω πάνω από 5-6 λεπτά και μου έχει βάλει ένα τέταρτο μουσική τώρα εδώ πέρα. Και είμαι βέβαιος ότι περιμένετε περισσότερο να ακούσετε τον Δημήτρη τον Πρωτοπαπά, ο οποίος έχει έρθει ήδη στο στούντιο άνθρωπος στην ώρα του, τακτικά. Καλημέρα σε όλους. My Radio 89,6. Καλημέρα σε όσους μας κάνετε την τιμή και τη χαρά να είστε συντονισμένοι μαζί μας για να ακούσετε ό,τι συμβαίνει. Θα ξεκινήσω κατευθείαν να καλωσορίσω τον Δημήτρη τον Πρωτοπαπά, τον υποψήφιο Δήμαρχο Κορινθίων με την Πράσινη Πόλη, με τον συνδυασμό Πράσινη Πόλη, ο οποίος έκανε την επίσημη πρεμιέρα του την περασμένη Παρασκευή με μια συνέντευξη όπου παρουσίασε το περίγραμμα της ιδρυτικής του διακήρυξης και τους πρώτους 5 υποψήφιους του συνδυασμού του. Κύριε Πρωτοπαπά, καλημέρα, καλώς ήρθατε στο My Radio και καλή επιτυχία. Καλή σας μέρα και εσάς και στους ακροατές σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Από εκεί και πέρα, ναι, έγινε όντως την Παρασκευή αυτή η ανακοίνωση. Έχουμε πάρα πολύ χαρά και κέφι που κάνουμε μια τέτοια προσπάθεια και πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή βρίσκει πολύ μεγάλη ανταπόκριση στην κοινωνία. Έχουν περάσει σχεδόν 2 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, κάπου εκεί περίπου, που από τη στιγμή που ανακοινώσατε ότι θα είστε υποψήφιος, ανεπίσημα βεβαίως, το είχατε πει ότι εγώ τελείως εκλείδωσα. Αυτά τα 2 χρόνια πώς κύλησαν, δηλαδή γιατί καθυστερήσατε τόσο πολύ να το ανακοινώσετε επίσημα? Κοιτάξτε, θεωρώ ότι δεν έγινε σκεμμένα, απλά υπήρξε μια δουλειά πίσω από όλο αυτό. Ήθελα να σας πω λοιπόν ότι θέλαμε να κατέβουμε στις δημοτικές εκλογές έχοντας ένα σοβαρό επιτελείο που ήδη αυτή τη στιγμή υπάρχει σε όλα τα επίπεδα και σε όλους τους τομείς και να απλώσει ένα πρόγραμμα στην κοινωνία το οποίο θα είναι διαφορετικό σε σχέση με τους άλλους συνδυασμούς. Επομένως, είναι λογικό, εφόσον υπάρχει μια τέτοια δουλειά από πίσω, να μην βιαστούμε σόνι και καλά να ανακοινώσουμε ονόματα ή και το συνδυασμό ακόμα, όταν δεν ήμασταν 100% έτοιμοι. Τώρα που είμαστε έτοιμοι, θα ανακοινώνουμε σιγά σιγά προϊόντος του χρόνου και τα ονόματα και σιγά σιγά θα ξεδιπλώνουμε και το πρόγραμμά μας. Μάλιστα. Τώρα, το πρώτο και το πιο βασικό είναι το ερώτημα, γιατί αποφασίσατε να ασχοληθείτε? Είχατε κάνει μια απόπειρα με την κίνηση πολιτών παλιότερα, κάνατε μια απόπειρα και με τον κύριο Νανόπουλο. Τι είναι αυτό το οποίο σας έκανε να αποφασίσετε να βγείτε μπροστά πλέον? Κοιτάξτε, νομίζω είναι η μιζέρια της πόλης. Και το γεγονός ότι δεν υπήρχε ποτέ ένα ολοκληρωμένο σχέδιο για την πόλη. Μας έχει κουράσει αυτό τόσα χρόνια. Δεν υπάρχει ένας μακροπρόθεσμος σχεδιασμός. Ο επόμενος δήμαρχος, όποιος και αν είναι, δεν θα έχει τι να κάνει. Αυτός ο προβληματισμός, σας το μεταφέρω και από την κοινωνία, αλλά πείτε μου, εάν αυτή τη στιγμή ένας νέος άνθρωπος που είναι 25-30 χρονών θέλει να μείνει σε αυτή την πόλη, ποια είναι τα κίνητρά του? Πρέπει λοιπόν ο Δήμος και η νέα Δημοτική Αρχή να απαντήσει στο αυτό το βασικό ερώτημα. Θέλουμε μια ανάπτυξη για την πόλη? Θέλουμε να αλλάξουμε τις ζωές μας? Θέλουμε ένα διαφορετικό μοντέλο διαχείρισης? Ή θα μείνουμε σε ένα παλιό δημαρχοκεντρικό μοντέλο όπου ένας και μόνο ο Δήμαρχος αποφασίζει για όλους και για τα πάντα? Άρα είναι ένα βασικό κίνητρο για μας να προτείνουμε ένα νέο τρόπο διαχείρισης των κοινών, δημοκρατικό, ανοιχτό, με συμμετοχή, με διαβούλευση. Και από εκεί και πέρα να συνδιαμορφώσουμε ένα πρόγραμμα που θα απαντάει σε πάρα πολλά βασικά ερωτήματα, τα οποία άπτονται, ας πούμε, πολλών παραμέτρων και πρέπει όλο αυτό να επανασχεδιαστεί από την αρχή. Γι' αυτό μιλάμε για μια Κόρινθο, για μια πόλη, για ένα Δήμο από την αρχή σχεδιασμένο. Αυτό τι σημαίνει? Πώς το Δήμος από την αρχή σχεδιασμένος, πώς το αποτυπώνετε, πού διαφέρεται, να το πω πιο απλά, πού διαφέρεται σε σχέση με τις άλλες δύο προτάσεις? Ναι. Καταρχάς, οι άλλες δύο προτάσεις δεν υπάρχουν. Από εκεί ξεκινάμε. Και του κύριου Νανόπουλου και του κύριου Σταυρέλη. Θα σας πω τι εννοώ σε σχέση με εμάς. Εμείς λέμε πράσινη πόλη και είναι μια νέα πορεία, μια νέα απάντηση. Γιατί δεν υπάρχουν οι προτάσεις? Κοιτάξτε, όλες οι προτάσεις των άλλων παρατάξεων. Δεν θέλω να μηδενίσω κανένας στο έργο. Μπορεί να έχουν προσφέρει κάποια έργα διαχρονικά, αλλά από εκεί και πέρα. Η νέα πρόταση που αυτή τη στιγμή λέμε είναι: υπάρχει μακροπρόθεσμος σχεδιασμός, υπάρχουν στόχοι? Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν. Επομένως, χρειάζεται κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό. Σε αυτό πρέπει να απαντήσουμε. Αποσπασματικά έργα έχουν γίνει. Αλλά αυτά δεν απαντούν στα προβλήματα ούτε της νεολαίας, ούτε της ανάπτυξης, ούτε του τουρισμού, ούτε πουθενά. Μπορείτε να μου δώσετε ένα παράδειγμα αυτού το οποίο περιγράφετε, δηλαδή στο δικό σας σχεδιασμό, σε σχέση με τον σχεδιασμό του κυρίου Νανόπουλου που έχουμε τώρα? Τι διαφορετικό θα κάνατε σε κάποια σημεία? Πάρα πολλά. Εμείς έχουμε δύο-τρία. Ναι. Κοιτάξτε, έχουμε 5 βασικούς κύκλους ή πείτε τους και άξονες. Το ένα είναι το στρατόπεδο.
Εμείς διεκδικούμε το στρατόπεδο εξ ολοκλήρου. Αν θέλετε, μπορούμε να θα πούμε μια... αμέσως μετά, γιατί έχουμε και την ημερίδα των αρχιτεκτώνων αύριο και θέλω πάνω σε αυτό και με την ιδιότητα του μηχανικού να μου πείτε μερικά πράγματα. Ναι. Κοιτάξτε, θέλουμε να αλλάξουμε το κέντρο της πόλης. Θέλουμε να αλλάξουμε τον τρόπο της ζωής μας. Αυτό, σε αυτό απαντάει η πράσινη πόλη. Και φυσικά δεν μπορώ να σας αναλύσω, αν δεν με ρωτήσετε διάφορα πράγματα, θα σας αναλύσω σιγά-σιγά. Θέλουμε να δώσουμε πνοή στο λιμάνι. Θέλουμε να φτιάξουμε τη μαρίνα. Θέλουμε να δημιουργήσουμε νέα μουσεία. Θέλουμε να φτιάξουμε τον παραλιακό τομέα που έχει μείνει χωρίς διαμόρφωση, χωρίς προσέλκυση επισκεπτών. Θέλουμε να κάνουμε ενοποίηση αρχαιολογικών χώρων. Είναι 5 βασικοί κύκλοι όπου διαφέρουμε ριζικά από όλα τα άλλα προγράμματα. Μάλιστα. Λοιπόν, θα κάνουμε μια μικρή διακοπή εδώ να ακούσουμε ένα τραγούδι και θα επιστρέψουμε σε λίγο με τις υπόλοιπες ερωτήσεις. Επιστρέφουμε εδώ στη συζήτησή μας με τον Δημήτρη Πρωτοπαπά, τον υποψήφιο δήμαρχο Κορινθίων με την Πράσινη Πόλη. Και αυτή τη φορά αυτό το οποίο θέλω να ρωτήσω, κύριε Πρωτοπαπά, έχει να κάνει με το στρατόπεδο. Ή για να το πω λίγο, αν θέλετε να το ανοίξουμε και λίγο, ή μάλλον όχι, ας μην το ανοίξουμε, γιατί να κάνω ένα μικρό σχόλιο. Η Κόρινθος αυτή τη στιγμή έχει 3 στρατόπεδα. Έχει τα ΚΕΙΑ, έχει το στρατόπεδο στην Ποσειδονία και το στρατόπεδο του 6ου Συντάγματος, από τα οποία δεν έχει καταφέρει να αξιοποιήσει κανένα. Και αν εν πάση περιπτώσει για το στρατόπεδο στα ΚΕΙΑ που έχει παραχωρηθεί με σκοπό να γίνει εκεί ένα κάμπους πανεπιστημιακό, ο Δήμος δεν έχει ευθύνη, και αν επίσης δεν έχει ευθύνη για το στρατόπεδο της Ποσειδονίας, όπου και εκεί η ευθύνη ανήκει στην περιφέρεια, αλλά ο Δήμος μπορεί με κάποιο τρόπο να πιέσει και να δώσει μια λύση, είναι ξεκάθαρο ότι για το στρατόπεδο του 6ου Συντάγματος η απόλυτη και κύρια ευθύνη είναι του Δήμου. Και εκεί και προσωπικά εσείς, αλλά και οι αρχιτέκτονες, μέρος κομμάτι του οποίου είστε και εσείς, έχουν εκφράσει ξεκάθαρες αντιρρήσεις. Θέλω λοιπόν την άποψή σας για το τι πρέπει να γίνει στο στρατόπεδο. Κοιτάξτε, είπατε για το θέμα της ευθύνης. Εγώ πιστεύω ότι ο Δήμος έχει ευθύνη για όλα αυτά που είπατε. Δεν μπορεί πλέον να πάμε σε μια πολιτική που να μην διεκδικείς. Γι' αυτό σας είπα και πριν, μας ενδιαφέρει όχι να πάρουμε την εξουσία και να κάνουμε μια απλή διαχείριση. Μας ενδιαφέρει να διεκδικήσουμε άσχετα ποιος θα είναι στην κυβέρνηση. Εάν δεν πιέσεις, εάν δεν έχεις στόχους, δεν μπορείς να αλλάξεις τα πράγματα. Και σε αυτό απαντάει η Πράσινη Πόλη. Για μας είναι κομβικό σημείο η διεκδίκηση εξ ολοκλήρου του στρατοπέδου, με τη δημιουργία ενός υπερτοπικού πάρκου, τουλάχιστον το 50% της εκτάσεως του στρατοπέδου. Πρακτικά, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, αλλά μπορεί να γίνει αυτό πρακτικά? Διότι αντιλαμβάνεται κανένας ότι το στρατόπεδο είναι μια περιουσία του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, το οποίο δεν μπορεί να πει την απεκδίωμαι και την παραχωρώ ολόκληρη. Κοιτάξτε, να πάει και να την πάρει ο Δήμος κι εγώ. Μπορεί να βρεθούν και κατηγορούμενοι ακόμα οι άνθρωποι, γιατί δώσανε περιουσία δημόσια κάπου αλλού. Όχι, όχι, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Η διεκδίκηση του στρατοπέδου έχει να κάνει με μια καλή συμφωνία, την οποία και μου είπατε και πριν, εάν και πού διαφέρουμε από τις παρατάξεις Σταυρέλη και την παράταξη Νανόπουλου. Διαφέρουμε ακριβώς στο θέμα της διεκδίκησης του στρατοπέδου, είναι πάρα πολύ σοβαρό και κομβικό. Εάν πας επάνω και κάνεις μια διαπραγμάτευση και πεις ότι το ΤΕΘΑ, για παράδειγμα, που δεν ξέρουμε αν είναι και ιδιοκτήτης, θα τα δούμε αυτά βέβαια στην παρουσίαση αύριο. Οι αρχιτέκτονες θα σας επιφυλάσσουν πολλές εκπλήξεις, σύμφωνα με πληροφορίες που έχω. Και πάμε και πούμε, ξέρετε κάτι, θέλουμε να κάνουμε real estate, λένε αυτοί, δηλαδή να φτιάξουμε πολυκατοικίες. Λοιπόν, εμείς δεν θέλουμε άλλες πολυκατοικίες. Εμείς θέλουμε πράσινο και να ψυγεί για τον κόσμο. Θέλουμε υπάρχουν πάρα πολλά κτίρια τα οποία μπορούν να τα εκμεταλλευτούμε για την εκπαίδευση, για τον πολιτισμό μας. Μπορεί να πάρουν και υπηρεσίες επάνω, και όπως είναι η πυροσβεστική και άλλες υπηρεσίες. Μπορούν να δημιουργηθούν πάρκινγκ πάρα πολλά που θα εξυπηρετήσουν τόσο το γήπεδο όσο και την μη εισρωή των αυτοκινήτων στο κέντρο της πόλης. Λοιπόν, έχουμε μια τελείως διαφορετική οπτική στα πράγματα. Αυτό είναι που μας διαφοροποιεί από Σταυρέλη και Νανόπουλο. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο Σταυρέλης μαζί με τον κύριο, ο κύριος Σταυρέλης και ο κύριος Νανόπουλος προσπάθησαν να κάνουν μια συμφωνία με το ΤΕΘΑ που για μένα είναι άκυρη. Και δεν εξυπηρετεί τα συμφέροντα της πόλης και των πολιτών. Γιατί? Διότι πρώτα απ' όλα δεν έχουμε ανάγκη αυτή τη στιγμή να κάνουμε κτίρια και real estate. Πρώτον. Δεύτερον, να αποδείξω και στον κόσμο τι σημαίνει να κάνεις πολεοδόμηση. Πολεοδόμηση σημαίνει ότι υποχρεούται ο Δήμος με δικά του χρήματα να κατασκευάσει όλα τα έργα υποδομής στο στρατόπεδο. Με ποιο αντίκρισμα? Με να πάρει μόνο 50 στρέμματα. Να τα κάνω τι τα 50 στρέμματα?
55, όχι 150. Όχι, 150 είναι μεικτά. Αυτά πρέπει να τα ξέρει ο κόσμος. Τι σημαίνει μεικτά, σημαίνει κόστος για το Δήμο. Η πρόταση των αρχιτεκτώνων που εγώ συντάσσομαι είναι το εξής. Όταν θα κάνεις ένα υπερτοπικό πάρκο, έχεις αξιοποιήσει τους υφιστάμενους δρόμους, άρα έχεις μείωση του κόστους και έχεις 100% όφελος στον πολίτη. Διότι αυτή τη στιγμή δεν έχουμε ανάγκη ούτε δρόμους ούτε κτίρια. Έχουμε ανάγκη από ένα πάρκο αναψυχής, στο οποίο μέσα θα υπάρχουν πάρα πολλές δραστηριότητες. Έχουμε ανάγκη από ένα πανεπιστήμιο το οποίο θα μπορεί να γίνει πάνω εκεί και να δουλέψει άψογα. Έχουμε ανάγκη από κτίρια. Η κτηριακή υποδομή υπάρχει μέσα στο στρατόπεδο. Αυτά τα κτίρια με πολύ, πολύ μικρό κόστος ανακαινίζονται και γίνονται χώροι δράσης για τον πολιτισμό, τον αθλητισμό και τους συλλόγους. Επομένως, είναι μια λογική πρόταση για την πόλη. Τότε, σε ό,τι αφορά το θέμα της συμφωνίας που να λέτε. Να σας πω κάτι, γιατί μας έρχονται και ερωτήσεις. Βλέπω εδώ από ακροατές οι οποίοι μας ακούν αυτή τη στιγμή και μας έρχεται μια ερώτηση και λέει: ωραία όλα αυτά που λέει ο κ. Πρωτοπαπάς, αλλά ποιος θα τη συντηρεί αυτή την έκταση? Δηλαδή, αν πάρουμε εμείς και τα 300 στρέμματα και κάνουμε πάρκα, γκαζόν, λουλούδια, δέντρα. Αυτό όλο έχει ένα μεγάλο κόστος για το Δήμο. Ποιος θα το υπομισθεί αυτό το κόστος? Δεν θα πάμε μετά σε αύξηση δημοτικών τελών για να μπορέσουμε να συντηρήσουμε, να προσλάβουμε περισσότερους στην υπηρεσία καθαριότητος, τα νερά που θα ξοδεύουμε, τα φώτα, όλα αυτά? Η απάντηση στον ακροατή σας είναι πάρα πολύ εύκολη. Θέλουμε να αλλάξουμε τα δεδομένα και τα πράγματα στην πόλη. Θέλουμε να φτιάξουμε μια ευρωπαϊκή πόλη. Μια ευρωπαϊκή πόλη πρότυπο. Ναι, αλλά αυτό έχει ένα μεγάλο κόστος όμως, υποτίθεται. Έχει ένα μεγάλο κόστος. Ποιος θα το υπομισθεί, αυτό είναι το ερώτημα. Εγώ δέχομαι ότι. Απαντήσω πολιτικά λοιπόν. 1.200.000 ευρώ χάθηκαν από τη δημοπρασία της αγροτικής οδοποιίας με 3% έκπτωση από έναν διαγωνισμό ο οποίος έχει πάρα πολλά ερωτηματικά. Αυτό το 1.200.000 με 3% έκπτωση με τρεις εταιρείες οι οποίες έδωσαν την προσφορά ενώ δίνουν σε άλλους Δήμους 40%, χάθηκε για το Δήμο 1.200.000 ευρώ. Εντάξει, αυτό είναι άσχετο όμως. Δεν μπορεί να πάρεις τα λεφτά αυτά να τα βάλεις για να συντηρήσεις το πάρκο. Φυσικά μπορείς. Και κοιτάξτε, πρέπει να βλέπουμε το γενικό όφελος από το να λέμε αν μπορούμε να συντηρήσουμε. Αλλήμον αν ένας Δήμος με τζίρο που διακινεί 80 εκατομμύρια, ίσως και 100 στο μέλλον, να μην μπορεί να συντηρήσει ένα πάρκο πόλης. Έχετε εικόνα πόσο θα είναι το κόστος αυτό? Ένα πάρκο πόλης, κοιτάξτε να δείτε. Αν έχουμε εικόνα για πόσο είναι το. Κοιτάξτε. Πόσα πάρκα έχουμε, πόσες παιδικές χαρές έχουμε, πόσους, σε όλα τα δημοτικά διαμερίσματα. Αυτά δεν έχουν συντήρηση, αυτά δεν έχουν κόστος. Σωστό. Όσο είναι το άθροισμα 3-4 μικρών πλατιών, τόσο είναι και αυτό. Δηλαδή δεν το καταλαβαίνω. Αυτή η ερώτηση νομίζω ότι δεν έχει νόημα. Ειλικρινά. Εάν θέλουμε να φτιάξουμε κάτι διαφορετικό, γιατί ο πολίτης αυτή τη στιγμή δεν έχει πού να πάει, πού να ξεκουραστεί, πού να πάει μια βόλτα, ας πούμε, με το σκυλάκι του, να υπάρχει μια λιμνούλα, να υπάρχουν αθλοπαιδιές. Αυτά τα πράγματα δεν πρέπει να γίνουν σε ένα Δήμο. Συμφωνούμε. Σε ένα μοντέρνο Δήμο. Δηλαδή, τι μου λέτε να φτιάξουμε πάλι μια πόλη μέσα στην πόλη και πάλι να έχουμε τα αυτοκίνητα, πάλι να έχουμε την υπερσυγκέντρωση των υπηρεσιών και μόνο και τίποτα άλλο. Αν αυτό είναι απάντηση ή μάλλον είναι πρόταση, τότε λυπάμαι, δεν είμαι εγώ κατάλληλος να απαντήσω περαιτέρω. Λέω απλώς ότι και εδώ θα μην μου απαντήσετε γιατί θα πάμε στο διαφημιστικό. Είναι θέμα κόστους, ξαναλέμε πάλι, διότι εάν αυξηθεί. Αν αυξηθούν τα δημοτικά τέλεια, ο κόσμος μπορεί να αρχίσει να γκρινιάζει και να λέει: παιδιά, όχι. Ή μπορεί να είναι προτιμότερη λύση. Παίρνω το 50% και το κάνω υπερτοπικό πάρκο και πάω μετά και αφήνω το υπόλοιπο 50% για να έχει το κόστος μετά. Τότε θα. Όχι, θα επιμένω. Ωραία. Επιμένω να σας απαντήσω. Πείτε το μου, κόστος και να που θα δώσουμε, με αυτό. Τα λεφτά που θα δώσουμε για τις υποδομές, τους δρόμους, τα πεζοδρόμια και τα φωτιστικά είναι πολύ λιγότερο το να φτιάξουμε ένα τέτοιο πάρκο. Μάλιστα. Λοιπόν, ωραία. Θα πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα υποχρεωτικά και ένα τραγούδι και επιστρέφουμε γιατί η συζήτηση από ό,τι βλέπω και με τη βοήθεια των ακρατών έχει ανάψει. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε 21 λεπτά πριν από τις 9. Μπαίνουμε στο τελευταίο ημίωρο της εκπομπής και συνεχίζουμε την συζήτηση που έχουμε με τον κύριο Δημήτρη Πρωτοπαπά. Θέλω πολύ σύντομα, κύριε Πρωτοπαπά, για να κλείσουμε το θέμα του στρατοπέδου, μη μονοπολίσει αυτό το θέμα της συνέντευξή μας, να μου πείτε ένα πραγματάκι που θέλετε να συμπληρώσετε σε σχέση με τη σημειακή μεταβολή και να σας δώσω εγώ αμέσως μετά κάτι ακόμα. Κοιτάξτε, το έχω καταγγείλει και δημόσια. Υπάρχουν κάποια νομικά προβλήματα
στη συμφωνία που έχει κάνει ο Δήμαρχος με το ΤΕΘΑ. Αυτό το καταγγείλαμε και έγινε και προσφυγή του Συλλόγου Αρχιτεκτόνων στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Δεν είναι δυνατόν να γίνεται σημειακή μεταβολή σε 300 στρέμματα. Η σημειακή μεταβολή του νόμου του κυρίου Ταγαρά έγινε για να μπορούμε να. Σημειακή μεταβολή για να καταλάβουν και οι ακροατές σας. Είναι ότι μπορεί να αλλάξουν στο Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο της χρήσης. Επομένως, με πολύ εύκολα, χωρίς πολλές διαδικασίες. Επομένως, ο νομοθέτης όμως έφτιαξε αυτό το εργαλείο για να μπορούμε να αλλάξουμε ένα οικόπεδο, ξέρω εγώ, 20, 10 στρέμματα, 5 στρέμματα κτλ. Λέτε ότι ο κύριος Ναρόπουλος δηλαδή αξιοποίησε τη σημειακή μεταβολή. Να το πούμε έτσι, 300 στρέμματα του στρατοπέδου είναι σχεδόν μισή πόλη, έτσι. Λοιπόν, είναι το κέντρο της πόλης, να καταλάβουμε. Επομένως, πώς είναι δυνατόν να αλλάζει τις χρήσεις όταν από την εποχή του αείμνηστου Νίκου του Κουίνη μέχρι και του Αλέξανδρου Πνευματικού, το στρατόπεδο είχε τις χρήσεις συγκεκριμένες, δηλαδή πράσινο, αναψυχή, εκπαίδευση, υπηρεσίες. Αυτό το καταγγέλλω δημόσια και πρέπει ο κόσμος να το ξέρει. Λοιπόν, τώρα η ερώτηση, γιατί έρχονται οι ερωτήσεις από τους ακροατές Σοριδών και καλά, και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Μας ρωτάει ένας ότι η Ελλάδα και φυσικά και η Κόρινθος έχει πρόβλημα οικιστικής ανάπτυξης. Λείπουν σπίτια. Το ξέρουμε όλοι. Τα νέα παιδιά ψάχνουν σπίτια και δεν βρίσκουν. Σε μια τέτοια εποχή, λοιπόν, που μας λείπουν σπίτια και δεν έρχονται, μήπως είναι υπερβολή να λέμε ότι δεν θέλουμε να δημιουργηθούν στα 150 στρέμματα, ξέρω εγώ, 100 σπίτια ή 50 σπίτια, να μπορέσει να βρει ο κόσμος σπίτια που δεν έχει? Χαίρομαι για την ερώτηση του ακροατή σας, αλλά επειδή είμαι πολιτικός μηχανικός και μηχανικός. Είναι πολύ εύκολη για μένα, έτσι, ζω και εργάζομαι, είμαι ενεργός ακόμα, έτσι, είναι γνωστό αυτό, δεν παράτησα ποτέ τη δουλειά μου. Από εκεί και πέρα, αυτή τη στιγμή τα σχέδια πόλης, τα υπάρχοντα, τα υφιστάμενα σχέδια, μπορούν να φιλοξενήσουν, από τη μελέτη που έχουμε κάνει, και αυτή είναι η απάντηση, 15.000 κόσμο. Είναι υπέρ... με επέκταση σχεδίου πόλης. Όχι, δηλαδή, όπως είναι σήμερα τα σχέδια πόλης. Αυτή τη στιγμή τα οικόπεδα που υπάρχουν και η δόμηση που τους αναλογεί αρκεί για 15.000 κόσμο. Νομίζω ότι έχω τελειώσει την απάντησή μου. Αυτό μου κάνει και πραγματικά εντύπωση. Εγώ φανταζόμουν ότι εδώ πέρα δεν υπάρχει ούτε. Αλλά είστε ειδικός και δεν θα σας αφήσω. Σας είπα από την αρχή ότι υπάρχει ένα μεγάλο επιτελείο που έχει μελετήσει σοβαρά τα θέματα. Δεν ήρθαμε εδώ να πούμε όχι στο στρατόπεδο, αλλά είπαμε να πούμε όχι για συγκεκριμένους λόγους. Έχουμε τα σχέδια πόλης, η πολεοδόμηση έχει γίνει σε πάρα πολλά σημεία. Οφείλουμε να ολοκληρώσουμε τα σχέδια πόλης, αλλά επαρκούν. Μάλιστα. Είναι αρκετά, είναι πάρα πολλά. Πολύ ωραία. Πάμε σε μία ακόμα ερώτηση, ακροατή. Μου λέει, φίλε Γιώργο, καλημέρα. Ρώτασε παρακαλώ τον κύριο Πρωτοπαπά, πώς αντιλαμβάνεται και πώς μπορεί να μεταμορφώσει αυτή την πόλη, ειδικά τον ιστορικό ιστό της, με τον πολύ υψηλό δείκτη οικιστικής κάλυψης. Συνδέεται τώρα το ερώτημα. Πώς μπορεί λοιπόν αυτό το πράγμα να γίνει πράσινη πόλη, όπως επίσης να γίνει συγκεκριμένος, τι θα κάνει με το κυκλοφοριακό αυτής της πόλης? Και αυτό είναι και μια ερώτηση που με αγγίζει και εμένα. Ναι, είναι πολύ, πολύ μεγάλη η απάντηση. Δεν ξέρω. Περιορίστε την λίγο. Θα προσπαθήσω. Όταν λέμε αλλάζουμε τις ζωές μας, τις αλλάζουμε ριζικά. Σημαίνει, πράσινη πόλη σημαίνει λιγότερο αυτοκίνητο και προτρέπουμε τον κόσμο να χρησιμοποιεί τα μέσα μαζικής μεταφοράς, δηλαδή λεωφορεία τα οποία θα είναι και αυτά πράσινα, δηλαδή θα χρησιμοποιούν την ηλεκτρική ενέργεια. Προτείνουμε να χρησιμοποιούνται τα ποδήλατα, τα πατίνια. Όλη αυτή η διαδικασία για να αλλάξουμε το κέντρο της πόλης, που είναι ο δεύτερος μας άξονας εφόσον το στρατόπεδο δοθεί σε χρήση, που και εδώ να κάνω μια μικρή παρένθεση, τμήματα του στρατοπέδου θα τα διεκδικήσουμε εξ αρχής. Όπως δόθηκαν τα 10 στρέμματα από τον κύριο Νίκα και έμειναν αναξιοποίητα από τη Δημοτική Αρχή Νανόπουλου, εμείς θα μπορέσουμε να διεκδικήσουμε. Όχι, όχι. Εντός του στρατοπέδου του έκτου συντάγματος έχουν δοθεί 10 στρέμματα, τα οποία αυτή τη στιγμή δεν χρησιμοποιούνται. Μάλιστα. Το ερώτημα είναι γιατί δεν χρησιμοποιούνται. Ας μας απαντήσει ο κύριος Νανόπουλος. Εμείς μπορούμε να διεκδικήσουμε άμεσα 5 και 10 και 20 στρέμματα σε μια συμφωνία win-win, η οποία θα μπορέσει να μας δώσει χώρους στάθμευσης. Θα μπορέσουμε να φτιάξουμε δημόσια αστική συγκοινωνία. Κοιτάξτε, αυτό είναι και το μότο μας. Δεν μας ενδιαφέρει να συμβιβαστούμε. Μας ενδιαφέρει να φτιάξουμε δημόσια αστική συγκοινωνία, ώστε να μπορέσουμε να μην μπαίνουν 5.000 αυτοκίνητα στο κέντρο της Κορίνθου, για να κάνουμε μια νέα αρχή. Να παρκάρουν τα αυτοκίνητα στο στρατόπεδο, στο στρατόπεδο μέσα. Μπορούμε να αποδεσμεύσουμε 10 και 20 στρέμματα. Είναι υπεραρκετά και 10 στρέμματα αρχικά. Θα εξυπηρετούν και το γήπεδο. Γιατί φαντάζεστε τι γίνεται κάθε Κυριακή με το γήπεδο όταν παίζει έτσι, η ομάδα μας.
και θα μπορούμε με μικρά λεωφορεία, κάθε 10 λεπτά, κάθε 1 τέταρτο, να μεταφέρουμε τον κόσμο στο κέντρο και χρησιμοποιώντας και τα μέσα, τα ποδήλατα, τα ηλεκτρικά ποδήλατα, τα πατίνια, να αλλάξει η ζωή μας. Το θέμα του πρασίνου. Δεν θα αφήσουμε ελεύθερο χώρο χωρίς πράσινο. Είχαμε το παράδειγμα της πλατείας, βλέπετε αυτή την τσιμεντοποίηση. Όλες οι πλατείες θα αλλάξουν εξ αρχής. Θα γίνουν πράσινες. Γι' αυτό λέμε πράσινη πόλη. Μιλάμε για μια άλλη μετάβαση, μιλάμε για νέους ορίζοντες, μιλάμε για μια διαφορετική προσέγγιση στα δημοτικά πράγματα. Δεν είναι δυνατόν να φτιάχνουμε πλατείες στον Άγιο Γεώργιο, 6 στρεμάτων και να έχει 95% κυβόληθο. Αυτά τα πράγματα για μας είναι απαράδεκτα. Και θα αλλάξουν μία προς μία. Επομένως, το περισσότερο πράσινο θα ξεκινήσει από τους ήδη υπάρχοντες χώρους, τις ίδιες πλατείες που βρίσκονται στο Συγκισμό, στην Γαλιθέα Μπαθαρίστρα, βρίσκονται πάνω στον Άγιο Γεώργιο, αλλά ακόμα και στο κέντρο και στην ίδια την πλατεία την κεντρική. Υπάρχουν επίσης πάρα πολλοί μικροί χώροι, όπως παιδικές χαρές, όπως σχολεία, όπου εκεί πέρα κανείς δεν έχει ενδιαφερθεί να βάλει λίγο πράσινο. Μάλιστα. Λοιπόν, θα κάνουμε μια μικρή διακοπή και θα πάμε για να ακούσουμε μία ακόμα από τις μεγάλες μουσικές επιτυχίες που ακούμε στο My Radio και θα επιστρέψουμε να τα κλείσουμε σιγά σιγά όλα αυτά, γιατί η ώρα ήδη είναι και 46. Λοιπόν, είναι 9 παρα 10, πάμε για το τελευταίο δεκάλεπτο. Με έχουν μείνει 1-2 ερωτησούλες. Έχουν έρθει αρκετές ερωτήσεις από τη μεριά των ακροατών και ευχαριστώ και πάλι θερμά για την ανταπόκρισή σας σήμερα. Η ερώτηση αυτή, μάλλον κύριε Πρωτοπαπά, έρχεται από κάποιο παλιό φίλο ή μέλος της κίνησης πολιτών, ο οποίος μας λέει ότι διάβασα με προσοχή την ιδρυτική διακήρυξη του κυρίου Πρωτοπαπά και βλέπω ότι σε πάρα πολλά σημεία μοιάζει οι διακηρύξεις αυτές και το περιεχόμενό της σε πάρα πολλά σημεία μοιάζει με τις κίνησεις πολιτών. Έχετε επηρεαστεί από την κίνηση πολιτών, στην οποία άλλωστε ήσασταν και μέλος, ήσασταν και υποψήφιος, αν θυμάμαι καλά. Δεν ήμουν, απλά τη στήριξα την κίνηση πολιτών και είμαι περήφανος που τη στήριξα. Χαίρομαι για την ερώτηση του φίλου σας, δεν ξέρω ποιος είναι, αλλά πραγματικά που μου δίνει την ευκαιρία. Μα σήμερα είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε. Και εφόσον έχω επηρεαστεί, είναι σαφές ότι έχω επηρεαστεί από την κίνηση πολιτών και πιστεύω ότι αυτές οι βασικές αρχές οι οποίες τότε που είχαν δουλευτεί πάρα πολύ καλά είναι επίκαιρες σήμερα. Πραγματικά αν πάρεις αυτές τις αρχές οι οποίες και τις διαβάσει κανείς θα δει ότι τόσα πράγματα δεν έχουν γίνει. Επομένως γιατί αυτά τα πράγματα να μην τα προωθήσουμε και σήμερα και προφανώς όλα αυτά συμπυκνώνονται σε ένα πρόγραμμα, αλλά κοιτάξτε, ήθελα να πω και κάτι άλλο εδώ. Η κίνηση πολιτών ήταν μέχρι κάποιον χρονικό ορίζοντα, αλλά τα πράγματα έχουν αλλάξει. Εμείς προτείνουμε με την πράσινη πόλη πολλά και διαφορετικά. Ναι. Φυσικά, ως βάση την έχουμε κρατήσει. Και χαίρομαι που την έχουμε κρατήσει. Αν θέλετε να κλείσουμε εδώ το ερώτημα. Μάλιστα. Από την άλλη, αυτά τα οποία προτείνουμε είναι πάρα πολλά και διαφορετικά, που έχουν να κάνουν με έναν ολιστικό σχεδιασμό της πόλης. Εντάξει, που σε κάποια πράγματα ταυτίζονται, αλλά αυτά είναι γύρω στο 20%. Το υπόλοιπο είναι καινούργια πράγματα. Μιλάμε για την ενέργεια, μιλάμε για το πώς θα αλλάξουμε τις ζωές μας, μιλάμε για τον τρόπο που κινούμαστε στην πόλη. Δηλαδή, ναι, μεν η αστική συγκοινωνία και τότε ήταν ζητούμενο και σήμερα είναι ζητούμενο. Αλλά τότε τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Και η σύνδεση με τον προαστιακό, φαντάζομαι. Η σύνδεση με τον προαστιακό είναι το μότο μας. Αυτό θα γίνει στο πρώτο εξάμηνο. Μάλιστα. Είτε το θέλουν κάποιοι, είτε δεν το θέλουν. Πάμε γρήγορα μια ακόμα ερώτηση που έχει ενδιαφέρον πράγματι, είναι ποιο είναι το σχέδιό σας για τη δημοτική αγορά. Α, κοιτάξτε να δείτε, τη δημοτική αγορά έχουν δοθεί 10 διαφορετικές λύσεις. Εμείς λέμε το εξής. Πρώτα απ' όλα, ως επιστήμονες θα δουλέψουμε με αρχιτεκτονικούς διαγωνισμούς, είτε πανελλήνιους, είτε ιδεών. Σε ό,τι αφορά το θέμα της δημοτικής αγοράς, τη δημοτική αγορά δεν τη βλέπουμε να φτιάξουμε πάλι σημειακά μια δημοτική αγορά. Εκεί θέλουμε να προτείνουμε διαφορετικές χρήσεις, οι οποίες προφανώς θα προκύψουν κατόπιν διαβούλευσης. Έχουμε ήδη πράγματα στο μυαλό μας. Δεν βλέπουμε. Τι έχετε στο μυαλό σας για τη δημοτική αγορά? Κοιτάξτε, η δημοτική αγορά, θυμάστε τι προτάσεις είχαν μέχρι και να γκρεμιστεί είχαν πει κτλ. Εμείς λέμε, κρατάμε τη δημοτική αγορά και προσθέτουμε έναν όροφο ήπια, όχι παραπάνω. Τη δημοτική αγορά. Αντέχει, γιατί μου λένε ότι είναι σάπια τελείως στο υπόγειο κάτω τα θεμέλια της. Αντέχει για έναν όροφο ακόμα. Το ρωτάω και επαγγελματικά. Είμαι πολιτικός μηχανικός. Γι' αυτό το λέω.
φανταστείτε τα κτίρια που είναι 200 και 300 ετών και όμως τα συντηρούμε, έτσι. Πόσο μάλλον αν είναι δυνατόν να μην υπάρχει λύση για τη δημοτική αγορά. Αυτά είναι εύκολα και απλά πράγματα. Και αυτοί που τα λένε είναι αυτοί που δεν θέλουν να φτιάξουν τη δημοτική αγορά. Η δημοτική αγορά δεν μπορεί να παίξει ένα ρόλο όπως έπαιζε παλιά. Δηλαδή να βάλουμε μέσα, πώς το λένε, οπωροκυπευτικά ψάρια και κρέατα. Αυτά τα πράγματα είναι ξεπερασμένα. Η δημοτική αγορά πρέπει να παίξει έναν άλλο ρόλο. Όπου θα μπορεί να συγκεντρώνει κόσμο, να αξιοποιεί τα προϊόντα υγιής του νομού, να μπορεί να γίνονται κάποιες δράσεις στον χώρο εσωτερικά με ένα αίθριο και να μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε πρώτη φάση, σας λέω και κάποιες χρήσεις που σκεφτόμαστε, να μπορεί να προωθήσει το τουριστικό προϊόν μέσα στο κέντρο της πόλης. Είναι κάτι που λείπει και να γίνουν και άλλες συνδυαστικές δράσεις που δεν είναι τις παρούσεις. Ωραία. Αφήνουμε τις υπόλοιπες ερωτήσεις και κρατάω για τους. Για επόμενο, εγώ θέλω να κλείσω με μια ερώτηση η οποία είναι και προσωπική μου απορία και τολμώ να πω ότι θεωρώ ότι ήταν και ίσως μια ανορθογραφία σε ό,τι αφορά την παρουσίαση που κάνατε. Γιατί το είπατε πράσινη πόλη και όχι πράσινος δήμος? Το πρώτο που σκέφτεται κανείς ακούγοντας πράσινη πόλη είναι ότι όλο αυτό που σκέφτεστε περιορίζεται μόνο για την Κόρινθο και ακόμα χειρότερα για το κέντρο της Κορίνθου. Θεωρείτε ότι η λέξη πράσινη πόλη αγκαλιάζει και τα χωριά και τις άλλες δημοτικές ενότητες? Νομίζω ότι αν διαβάζετε καλύτερα την διακήρυξή μας, θα δείτε ότι αυτό το ερμηνεύω. Ναι, αυτό θέλω να μου πείτε. Πώς το ερμηνεύετε? Εμείς δεν αντιλαμβανόμεθα, δεν αντιλαμβανόμαστε ότι ο Δήμος είναι ένας και η πόλη είναι μία. Εάν η πόλη στο κέντρο αναπτυχθεί, θα αναπτυχθούν και τα χωριά. Βλέπουμε δηλαδή με τον όρο πόλη, βλέπουμε μία ενότητα. Μία ενότητα που αγκαλιάζει τα δημοτικά διαμερίσματα, τις γειτονιές, τις συνοικίες. Αυτό το γράφουμε και στη διακήρυξή μας. Δεν ξεχωρίζουμε τα δημοτικά διαμερίσματα. Γιατί ακριβώς θέλαμε να δείξουμε ότι αυτή η επικοινωνία πλέον πρέπει, αφενός δεν υπάρχει και αφετέρου πρέπει να το βλέπουμε όλα σαν μια ενότητα. Αυτός είναι και ο λόγος που ονομάσαμε πράσινη πόλη. Ωραία, και κλείνοντας. Ένας από τους λόγους. Ναι, έτσι κάποια πιο διαδικαστικά. Ανακοινώσατε 5 άμεσους συνεργάτες, τους 5 πρώτους σας συνεργάτες. Θεωρώ κατά κάποιο τρόπο και συμβολικά. Πότε θα αρχίσετε να ανακοινώνετε τους υπόλοιπους ανθρώπους με τους οποίους θα συμπορευτείτε? Ναι, κοιτάξτε, είναι μια διαδικασία η οποία θα κρατήσει τους επόμενους 4-5 μήνες. Σταδιακά θα ανακοινώνουμε τα ονόματα. Δεν βιαζόμαστε να ανακοινώσουμε πάρα πολλά ονόματα. Υπάρχει αυτή τη στιγμή, πολύ σύντομα θα μάθετε και ένα ικανοποιητικό αριθμό και σιγά σιγά αυτή η διαδικασία θα τραβήξει μέχρι τις εκλογές. Έχει ακουστεί επίσης ότι ήσασταν σε συζητήσεις με τον ΣΥΡΙΖΑ για να μπορέσετε να πάρετε το χρήσμα από τον ΣΥΡΙΖΑ. Είναι αληθές αυτό και πώς, εν πάση περιπτώσει, θα σας επηρεάσει η διαδικασία των χρησμάτων και των εθνικών εκλογών? Κοιτάξτε, το να συζητάς με πολιτικές παρατάξεις είναι σε μια θετική κατεύθυνση. Νομίζω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ήδη απαντήσει. Αυτή τη στιγμή έχω απαντήσει και εγώ στην κοινωνία ότι είμαστε ένα εντελώς ανεξάρτητο, δημοκρατικό, ανοιχτό, πολυσυλλεκτικό, αυτοδιοικητικό σχήμα και διεκδικούμε το Δήμο Κορινθίων και πιστέψτε με, αυτή τη στιγμή έχουμε τη στήριξη όλη τη κοινωνία και αυτό είναι το ευχάριστο. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Πρωτοπαπαθάνο, να σας ευχαριστήσω για την πρώτη σας συνέντευξη σήμερα εδώ στο My Radio. Πήγε πολύ καλά, νομίζω. Είχε μεγάλη ανταπόκριση, φάνηκε και από τα ερωτήματα των ακροατών μας. Είναι βέβαιο ότι το επόμενο διάστημα θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε και να δώσουμε έμφαση σε περισσότερα ζητήματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Σας ευχαριστώ. Την καλημέρα σε όλους.